1912-13 με την ενσωμάτωση της Υπήρου και της Μακεδονίας στον Ελλαδικό κορμό μετά τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους, ο ελληνισμός του Ελλαδικού κράτους ήταν 3.850.000. Όταν το 1913 ο ελληνισμός της Ανατολής, δηλαδή ο ελληνισμός της Μικρασίας, της Ρωσίας, της Βουλγαρίας και της Ρουμανίας ήταν 4.350.000 και γι' αυτόν τον ελληνισμό ελάχιστα στοιχεία έχουμε διδαχθεί στα σχολικά βιβλία, ακόμη και στα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Είναι η ιστορία του 20ου αιώνα, είναι η ιστορία των πατεράδων μας και αυτή την ιστορία δεν τη διδαχθήκαμε. Γιατί δεν τη διδαχθήκαμε? Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα, γιατί αναφέρεται ακριβώς σε αυτή την περίοδο των εθνικών μας εκδηλώσεων. 1954 το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων στέλνει μία εγκύκλιο σε όλα τα σχολεία της Ελλάδας και λέει: τώρα από το 1952 που η Τουρκία και η Ελλάδα έχουν ενταχθεί στο ΝΑΤΟ και είναι δύο αδελφές χώρες, συμμαχικές χώρες, θα πρέπει να φροντίσουμε να είμαστε ο ένας δίπλα στον άλλο στα προβλήματα του άλλου, και ένας είναι ο κίνδυνος, ο από βορρά κίνδυνος. Γι' αυτό το Υπουργείο Παιδείας απαιτεί από τους διευθυντές των σχολείων, αυτούς που θα ορίσει να μιλήσουν για την 25η Μαρτίου, θα πρέπει να μιλήσουν με ένα τέτοιο πνεύμα, ώστε να μην θίξουμε ιστορικά την γείτονα χώρα που σήμερα πρεσβεύει τα ίδια ανθρωπιστικά ιδεώδη. Μας λέει συγκεκριμένα η εγκύκλειος: τα προπαρασκευάσαντα την 25η Μαρτίου γεγονότα, ως και τα απορρεύσαντα εξ αυτής παρέχουν πλούσιον από θρησκευτικής, εθνικής, ηθικής, ανθρωπιστικής και πολιτιστικής απόψεως υλικών, το οποίο δύναται να εξέρουν οι ομιλητές χωρίς να υποθάλπουν συναισθήματα εχθροπαθίας και μίσους. Επί τη βάση της αυτής γενικής αρχής, πρέπει να επιλέγονται κατά των εορτασμών χρησιμοποιούμενε ποιητικές, οραματικές και μουσικές συνθέσεις. Επουδενή λόγο επιτρέπεται η υπόθαλψη μίσους κατά του τουρκικού λαού, ώστε σήμερα προασπίζει τα πολιτιστικά ιδεώδη, υπέρ των οποίων ο ελληνικός λαός αγωνίζεται. Παρεχόμενοι οδηγία ισχύουν όμονον για τον εορτασμό της 25ης Μαρτίου, αλλά και για τα σπάσεις φύσεως σχολικά συγκεντρώσεις και δημοσίας εκδηλώσεις. Η λογοκρισία στο κορύφωμα. 1954, 17 Μαρτίου είναι η εγκύκλειος και εμείς ένα χρόνο αργότερο, το 1955, έχουμε την ληξιαρχική πράξη θανάτου των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης και των νησιών Ήμρου και Τενέρη, από αυτήν τη σύμμαχο χώρα, την οποία έπρεπε εμείς να υπερασπιζόμαστε, γιατί αγωνίζεται για τα ίδια ανθρωπιστικά ιδεώδη. Αυτή η φιλοσοφία των φιλοκεμαλικών ελλαδικών κυβερνήσεων ισχύει ως τις μέρες μας. Γι' αυτό και ορισμένα κεφάλαια της σύγχρονης ιστορίας μας δεν τα ξέρουν. Έπρεπε να γίνουν τώρα αυτά τα γεγονότα στην Κριμαία για να μάθουμε ότι υπάρχει και ένας ελληνισμός εκεί, ο ελληνισμός της Κριμαίας. Ένας ελληνισμός που έχει 3.000 χρόνια ζωή. Πόσοι από εμάς ξέρουν ότι στη Γιάλτα, στον Αιγιαλό, στην αρχαία ελληνική πόλη, και συγκεκριμένα στον συνοικισμό Λιβαδιά, στο σπίτι, στο παλάτι του Λάμπρου Κατζόνη, υπογράφηκε η συνθήκη της Γιάλτας ανάμεσα στο Στάλιν, τον Ρούσβελτ και τον Τσόρτσιλ. Σε ελληνικό σπίτι μέσα υπογράφηκε. Πόσοι από εμάς ξέρουν? Πόσοι από εμάς ακούνε Χερσόνησος, Συμφερόπολης, Θεοδοσία, Παντικάπεων, Νυμφαίων, πόλεις
76 ελληνικές πόλεις είχαμε στον Εύξηνο Πόντο τον 6ο αιώνα και εκεί οι πόλεις ακόμα υπάρχουν, σώζονται με τα ελληνικά τους ονόματα και η ιστορία υπάρχει. Και γι' αυτό όταν θέλησα να ασχοληθώ με αυτό το θέμα, προτίμησα να πάω στη Γερμανία και να κάνω το διδακτορικό μου που ήταν οι εξισλαμισμοί της Μικράς Ασίας και οι κρυπτοχριστιανοί του Πόντου. Πήγα να κάνω στη φωλιά του Λύκου οι Γερμανοί που ήταν πάντα φίλοι των Οθωμανών και είχαν και έχουν πλούσια βιβλιογραφία και πλούσιο αρχαιακό υλικό. Εκεί λέω, εκεί θα πρέπει να βγει, αν πρέπει να βγει ένα τέτοιο διδακτορικό, γιατί από εκεί έχει αξία, μπορεί εύκολα να φτάσει ως τα πέρατα της γης. Και έτσι είναι αλήθεια. Σήμερα όλα τα διδακτορικά είναι στη διάθεση μέσα από το διαδίκτυο, είναι στη διάθεση όλων των επιστημόνων. Και ξαναβλέπουμε πόσο επίκαιρο είναι αυτό το θέμα των κρυπτοχριστιανών. Αλλά δεν είναι μόνο οι κρυπτοχριστιανοί. Είναι και οι ελληνόφωνοι μουσουλμάνοι. Πολλοί από εμάς εδώ ταξιδέψαν και ταξιδεύουν στον ιστορικό Πόντο και έχουμε χρέος να ταξιδεύουμε στην Μικρασία. Όχι για να αγοράζουμε χρυσαφικά και δερμάτινα για τις πρίκες των κοριτσιών μας και δεν ξέρω τι. Έχουμε χρέος να επισκεπτόμαστε αυτά τα αγιασμένα μέρη. Κάποτε το 1955, σεβασμιότατε, ένας δημοσιογράφος ρώτησε το μακαριστό Οικουμενικό Πατριάρχη Αθηναγόρα μετά τα γεγονότα τα Σεπτεμβριανά. Το λέει, Παναγιώτατε, δεν νομίζετε ότι είναι καιρός να μεταφέρετε την έδρα κάπου αλλού, γιατί βλέπετε μείνατε πολύ λίγοι. Και δεν ξέρουμε αν συνεχίσει έτσι θα μείνει κανένας χριστιανός. Και τι θα γίνει το Οικουμενικό Πατριαρχείο, μπορεί να μείνει χωρίς χριστιανικό πληθυσμό. Και η απάντηση του μακαριστού ήταν, ναι, έχεις δίκαιο, μείναμε λίγοι ζωντανοί. Ξέρετε όμως πόσα εκατομμύρια είμαστε με τους νεκρούς. Αυτούς δεν τους υπολογίζετε. Αυτούς τους νεκρούς έχουμε χρέος να πάμε σε αυτά τα αγιασμένα μέρη και να ανάβουμε ένα κερί. Αλλά έχουμε και ένα δεύτερο χρέος, γιατί αφήσαμε εκεί την μαγιά μας, αυτή για την οποία μας είπε η πρόεδρος των σπουδαστών. Ο Μακρυγιάννης μιλάει για τη μαγιά. Και αυτή η μαγιά υπάρχει πλούσια, όχι στους λίγους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης που μείνανε και των νησιών Ήμρου και Τενέρου, αλλά υπάρχει στον ιστορικό Πόντο και από εκεί έχει περάσει ο πληθυσμός σε όλη τη Μικρασία. Είναι η πλούσια μαγιά των ελληνόφωνων μουσουλμάνων που στα πέτρινα χρόνια της Οθωμανοκρατίας μπορεί να αλλαξοπίστησαν κάτω από τις πιέσεις, αλλά δεν άλλαξαν την εθνική του συνείδηση. Παραμένουν Ρωμοί. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο και το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας, όταν το 1911 θέλησε να κάνει μια απογραφή του ελληνισμού, επειδή το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας δεν μπορούσε να κάνει, έγινε η απογραφή μέσω του Οικουμενικού Πατριαρχείου και των Μητροπόλεων και των ιερέων σε όλες τις κοινότητες και σε όλες τις περιοχές της Μικράς Ασίας. Το αποτέλεσμα, 1913, στον Πόντο υπήρχαν 697.000 ελληνόφωνοι και τουρκόφωνοι ορθόδοξοι χριστιανοί, 190.000 ελληνόφωνοι μουσουλμάνοι με ελληνική όμως συνείδηση και 43.000 κρυπτοχριστιανοί. Δηλαδή 237.000 με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης που στηρίχθηκε μόνο στο θρήσκευμα δεν μπόρεσαν να έρθουν στην Ελλάδα. Και είχαμε και το τραγικό φαινόμενο από την Ελλάδα, οι ελληνόφωνοι μουσουλμάνοι με ελληνική επισυνείδηση, παράδειγμα οι Βαλαάδες της περιοχής των Γρεβενών και γενικά της περιοχής της Πύλου, αναγκάστηκαν και αυτοί να φύγουν από την Ελλάδα και να ζουν σήμερα στη Μικρασία.